Οι δημοσιογραφικές όμως επιτυχίες του Κομφούζιο, κυρίες και κύριοι, συνεχίζονται. Ο φιλόσοφος Σταρχίδας. Τώρα η κάμερα θα μας ακολουθήσει γιατί θα πάμε σε δύσκολα μέρη. Παρακαλώ, γιατί αυτά είναι συγκλονιστικά πράγματα που βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Ήρθατε στο σπίτι μου! Τι ακριβώς κάνετε εδώ? Μακάρι να είχα τα λόγια να σας πω τι ακριβώς κάνω εδώ. Αλλά δεν τα έχω. Τι ακριβώς κάνετε εδώ που έχετε απομονωθεί όλα αυτά τα χρόνια? Μελετάω και μαζεύω. Μαζεύω πληροφορίες για τον άνθρωπο. Δεν ξέρω αν ακούγομαι, έχω και αυτό το μουσι. Είναι πραγματικά πρόβλημα για να το μουσι, ναι, θα το αλλάξω. Μισό λεπτό, να του κάνω λίγο φρύδι. Τώρα είμαι καλύτερα, πιστεύω. Αυτό το καιρό μελετάω τα σπιτικά οικονομικά προβλήματα. Problems in home economics. Ποιος ο λόγος, πώς γλώσσα έκφρασης έχετε διαλέξει την αγγλική? Δουλεύω ως επιτοπλίστων με τα λατινικά τα τελευταία 16 χρόνια. Κούμουλους, Θεόδωρος. No mom την Αγελάδα. Ο άνθρωπος ο αχάριστος την έφαγε. Ο Ευρωπαίος. Ο Ευρωπαίος. Αυτός με το ευρύ το πέος. Αυτός την έφαγε την Αγελάδα. Τρελάθηκε η Αγελάδα, τρελάθηκε ο άνθρωπος. Να κινηθεί η κουβέντα μας στο φιλοσοφικό επίπεδο και να ρωτήσουμε αν η διδασκαλία σας συμβάλλει στην ριζοσπαστικοποίηση της φύσης. Κυρίως αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο διδάσκω. Γιατί γελάτε ρε γελίε? Κυρία μου, συγγνώμη αν θα κάνω τον αντιρρησία στη συγκεκριμένη συνέντευξη, αλλά έχω την εντύπωση ότι λέτε αρλούμπες, ότι είστε ένας αργόσχολος που δεν είχε τίποτα καλύτερο να κάνει στη ζωή του και έρχεται εδώ, την πέφτει, ξεκουράζεται και κοροϊδεύει τον κόσμο. Απόδειξη ότι σας έκανα μία ερώτηση με θεωρητικό περιεχόμενο και δεν μπορέσετε να απαντήσετε. Για όνομα του Θεού. Αν αυτή είναι η άποψή σας, εγώ δεν θα πολεμήσω να την αλλάξω. Είστε άξιος της μοίρας σας. Και εσείς και αυτός ο Καραγκιόζης. Δικαίωμά σας ρε παιδιά. Μήπως εγώ σας φώναξα εδώ? Σας κάνουμε εσύ να σκάσεις ρε κομπλεξικές. Το χάσατε το τρόπο της φιλοσοφίας. Άστε γεια.